Γενικά ήταν σαν να έπεσε τα δικά της λάθη. Καταρχήν συμφωνώ. Καταρχήν ισχύει αυτό. Πρώτα απ' όλα, ξέραμε ότι και οι δύο ομάδες δεν είναι έτοιμες και ξέραμε και ότι οι δύο ομάδες έχουν απολύες, ελλείψεις μάλλον και απολύες. Σε αυτές τις περιπτώσεις πάντα ωφελούν τον φιλοξενούμενο. Γνωρίζαμε, όπως όλος ο κόσμος μας έβαζε φαβορί οι τελευταίες 15 μέρες να περάσουμε αέρα, δεν είναι έτσι. Συμφωνώ, η ομάδα ήταν στρεσαρισμένη και κακώς στρεσαρισμένη και φάνηκε από την ποιότητα της υποδοχής και του σερβίς. Με την Οκλιάνοπης πόσο πολύ θα αλλάξει η εικόνα της ομάδας? Το θέμα του Οκλιάνοπης, επειδή με ρωτάτε και με ρωτάτε και ξανά, η Σαββίδου και η Κοπέλα βάσει των αναλογιών με 12% όσο είναι συγγνώμη, με 20% υποδοχή και δεν μιλάμε το τελικό σενάριο. Το παιχνίδι το ανέπτυξε αυτό που μπορεί να κάνει. Και μετά από 1,5 χρόνο μόνο τη Σαββίδου δεν βάζουμε. Δεν βάζουμε το κεφάλι. Η Κοπέλα μετά από 1,5 χρόνο προσπαθεί, πάλεψε. Το θέμα είναι ότι σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να βοηθάνε και οι πιο έμπειρες και οι καινούργιες παίκτες. Αλλά η ουσία είναι ότι παιδιά, και εμείς θα κερδίζαμε 3-0, εμείς θα χάνουμε όπως χάσαμε 3-0. Στο τέλος είναι η ομάδα να φτιαχτεί, στο τέλος είναι και το αποτέλεσμα. Και το λέω αυτό γιατί πέρσι πανηγύριζε η μισή Ελλάδα για τον Ολυμπιακό μέχρι τη regular season με 6 και 5 βαθμούς διαφορά και έχασε το πρωτάθλημα. Η ουσία είναι στο τέλος. Κοιτάξτε τα δίποτα σας. Στο τρίτο, ο Ολυμπιακός ήταν μπροστά από 8 πόντους, 19. Τι έγινε? Όταν κολλάει μια περιστροφή, συγκεκριμένα κόλλησε περιστροφή 1, εκεί εξαντλήσαμε τα time out, εκεί εξαντλήσαμε τις αλλαγές και βάλαμε τον Παναθηναϊκό στο παιχνίδι μέσα. Ήρθε και το τελικό αποτέλεσμα που είδατε. Δεν αξίζαμε, ήταν καλύτερος ο Παναθηναϊκός, να λέμε τα πράγματα από το όνομά τους. Παίξανε ελεύθερα, το σύστημα με δύο λίμπερο που παίξανε ουσιαστικά με τη Λαβέρη σαν ακραία λίμπερο. Μάζεψε την Εκπόπουλα. Και ήταν κομβικό σημείο αυτό το κομμάτι της υποδοχής μας. Το δικό μας δεν πήγε καλά. Τα πράγματα. Ξέραμε από την αρχή ότι θα δυσκολευτεί η Σαββίδου. Στέλνουμε πάρα πολύ δουλειά στο κομμάτι της υποδοχής, το οποίο θα δουλέψουμε. Δεν με... ίσα ίσα μας κάνει πολύ πιο θέμα, πολύ πιο σοβαρή, πολύ πιο σεμνή. Ξαφνικά τη βγάλαμε σούπερ ομάδα. Παιδιά, είναι ακόμα πολύ νωρίς. Είναι ακόμα πάρα πολύ νωρίς. Η δομή του πρωταθλήματος είναι τέτοια που μας δίνει τη δυνατότητα το Γενάρη να ξαναπούμε. Εκεί πρέπει να είναι η ομάδα κατά. Εντάξει. Συμφωνώ ότι θέλετε, υπάρχουν αθλήτριες που ήρθαν για πρώτη φορά στο Ολυμπιακό. Η φανέλα του Ολυμπιακού είναι πολύ βαριά. Η φανέλα του Ολυμπιακού, το ξαναλέω, είναι πολύ βαριά. Για να τη φορέσει και να μπει σε αυτό το κομμάτι εδώ, επιτρέψτε μου την άποψή μου, πρέπει να καταλαβαίνεις που έχεις έρθει. Το λέω για όλους. Άρα λοιπόν υπάρχουν παιδιά τα οποία ξαφνικά ήταν φίλαθλους, ήταν κόσμο, είδαν όλη την εβδομάδα Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, αυτό, ιστορίες κλπ. Αυτό λοιπόν θέλει δουλειά και σε αυτό το κομμάτι. Δεν είναι μόνο το κομμάτι κομμάτι, είναι και το επικοινωνιακό κομμάτι για κάποιες αθλήτριες που ξαφνικά μπήκανε. Και άλλο να φοράμε φανέλα του Ολυμπιακού και άλλο οποιαδήποτε άλλη ομάδα του Παναθηναϊκού αντίστοιχα. Και βέβαια δεν είναι μόνο η επιδοχή, γιατί αν βάλουμε και την επίθεση, έτσι, οι ακραίες όταν τελειώνουν έναν αγώνα, οι ακραίες με 18 και 22% δεν μπορείς να ζητάς κάτι παραπάνω. Εντάξει, δηλαδή και εκεί πρέπει να ανεβάσεις και όταν ένας ακραίος λες ότι παίζει καλά πάνω από 45-50%, δεν μπορεί να έχεις 22 και 18 από τις βασικές μας ακραίες. Άρα εδώ θέλει δουλίτσα, θέλει υπομονή,
κάτω το κεφάλι. Καλύτερα. Πέρσι η ομάδα κέρδιζε 3-0, το ξαναλέω, ξανά 3-0. Στον πρώτο γύρο πετούσε και μετά μείναμε πίσω. Να κατεβάζω το βλέπω. Να κάνεις ένα στόχο και να είναι πρωταθλητής, πρέπει να γίνει ομάδα. Η ομάδα δεν έχει, και το λέμε, δεν μπορεί να γίνει μέσα σε ένα μήνα, ούτε σε 20 μέρες. Θέλει υπομονή. Θέλαμε το παιχνίδι για νίκη γοήτρου, για ψυχολογικούς λόγους και για τον κόσμο και για όλους. Πολύ καλή συνέχεια.